Γεια σου φίλε, τι κάνεις, όλα καλά? Πήρε δρόμο. Όπα, να το. Παίρνουμε γόνα εδώ πέρα. Όπα, όχι εκεί παρακαλώ. Όχι εκεί παρακαλώ, όχι εκεί. Δεν παρακαλώ κύριε. Μην πάτε εκεί πέρα. Όπα, εδώ ξεκινάει η αγώνα. Με σούπερ αθλητή. Πάνω στο κεφάλι, το έφαγε. Ήταν headshot. Παίρνει ένα ολόκληρο γύρο και συνεχίζει. Εδώ ξεκινάμε, εδώ να κάνουμε μια στροφή. Σιγά σιγά. Να το, παίρνουμε στροφή. Και πάμε μπροστά στο τοίχο. Αλλά το κλείνουμε. Headshot. Εδώ φάγαμε μια σαβούρα. Εντάξει. Καλό ήταν αυτό. Και τέλος αγώνα μας. Όχι. Είναι ακόμα ζωντανός. Είναι ακόμα ζωντανός. Κοιτάξτε κυρία, κοιτάξτε. Πόσο αντέχει η καθαρίδα. Όπα, γυρίσαμε. Πάμε προς το τοίχο. Ανεβαίνει. Κυρίες και κύριοι, κοιτάξτε, ανεβαίνει. Είναι απίστευτο το ζώο. Είναι απίστευτο. Πόσο καλό μπορεί να είναι. Ανέβηκε. Ανέβηκε προς το τοίχο. Αλλά μαλακισμένο μην πάσει και... Όπα, εντάξει, κλείνω.